Γεια σας παιδιά, σήμερα μαζί σας είναι η Λίζα και θα παίξουμε Roblox. Κοιτάξτε τι ωραία στιγμή που είχα. Βασικά θα σας το δείξω αργότερα. Κοιτάξτε εδώ, δεν χρειάζεται καν να πιβάω, πολύ εύκολα το περνάω. Σκάλα. Όπα, εδώ που σου βες. Γίνεται. Νομίζω δεν μπορώ να πηδήξω εκεί. Για να ανέβουμε εδώ πάνω. Και εδώ, έτσι. Τώρα περιμένουμε. Μπορώ να πηδήξω μέχρι εκεί. Θα μπορούσα να το κάνω, αλλά δεν το κατάφερα. Πάμε πάλι. 100 φορές θα πέσω σήμερα. Όταν έπαιζα αυτό το παιχνίδι πριν κάνω το βίντεο, το είχα για ευκολάκι, αλλά όχι. Έγινε δυσκολάκι. Πάλι έπεσα, τι θα γίνει σήμερα. Έτσι. Πάλι περπατάμε. Πάλι πηδάμε, που νόμιζα πως δεν μπορώ. Ναι. Και άλλη σκάλα. Πάμε εδώ. Τέλεια. Καλύτερα να μην πηδήξω. Για να δούμε, θα φτάσω ή όχι. Σίγουρα όχι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά όχι. Όχι! Τελείωσε ο χρόνος. Γιατί? Να κοιτάξτε το σκηνή μου. Πόσο είναι. Τώρα θα γράψω κάτι στα αγγλικά. Και εσείς θα το βρείτε. Όχι 9, δεν θέλω 9. Περιμένετε, δεν το έστειλα. Απλώς το πάτησα. Μια στιγμή, να τη στείλω. Άντες. Γιατί έπεσα πάλι. Τώρα πάμε. Checkpoint. Αυτός ο κύκλος λέγεται checkpoint γιατί... πώς το λένε, περιμένετε λίγο. Ναι. Λέγεται checkpoint, δεν ξέρω γιατί, αλλά όταν πατάμε πάνω του και χάσουμε όταν πέσουμε κάτω, ξαναβρισκόμαστε εκεί. Έπρεπε από πριν να σας το πω, αλλά δεν σας το είπα. Τώρα θα αντέξω εγώ με αυτή την οθόνη, είναι τι κάνω όπως πριν. Να πάω εκεί. Όχι, λοιπόν. Γεια σου καραφλοκοριτσάκι, τι κάνεις? Βασικά μπορεί να είναι και αγόρι. Έλα ρε, πάλι έπεσα. Τι θα γίνει σήμερα? Ωραία, δεν αντέχω. Το κάνω έτσι. Γεια σου κοριτσάκι, πολύ ωραία η ιστορία σου. Λοιπόν, κοιτάξτε ξανά το σκηνή μου. Για πάμε. Έτσι, ναι. Ξανά, πηδάμε, μπλα μπλα μπλα. Έτσι, ωραία. Όχι, πάλι έπεσα, τι θα γίνει σήμερα? Δεν αντέχω άλλο πια. Δεν αντέχω. Πόσες φορές πρέπει να το πω, για να καταλάβετε. Κολλάω και στο τοίχο μερικές φορές. Sorry. Λοιπόν, εγώ τώρα δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Άντε μια ώρα να γράψω και το μπορώ. Είμαι πολύ κακή στην ορθογραφία, δεν τα πάω και πολύ καλά με αυτήν. Δεν μπορώ να το κάνω. Μακάρι η γη να μην ήταν τόσο δύσκολη. Τι λέω η γη, το Roblox. Το Roblox να μην ήταν τόσο δύσκολο. Πάμε. Βασικά, όχι πάμε. Λοιπόν,
Λοιπόν, κάτσε, γιατί γράφω το εγώ στα ελληνικά, αφού κανονικά πρέπει να είναι στα αγγλικά, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, bye. Όχι, έγραψα λάθος το bye. Εντάξει, γεια σας.